μια δήλωση η οποία ήδη συζητιέται έντονα έκανε η πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής Εμβολιασμών Μαρία Θεοδωρίδου. Στην καθιερωμένη ενημέρωση είπε μεταξύ άλλων πως η αποτελεσματικότητα της τρίτης δόσης όσον αφορά τις λοιμώξεις είναι της τάξης του 50%. Αυτό που μας έχει απογοητεύσει είναι ότι δεν μπορεί το εμβόλιο να χτίσει το τείχος της ανοσίας και να σταματήσει τη μετάδοση, είπε. Επεσήμανε πάντως πως η τρίτη δόση παίζει σημαντικό ρόλο στο θέμα της θνητότητας και των εισαγωγών στο νοσοκομείο. Η αποτελεσματικότητα της τρίτης δόσης ως προς την μείωση των λοιμώξεων είναι της τάξης του 50%. Είναι ακριβώς το γεγονός που μας έχει απογοητεύσει ότι δεν μπορεί το εμβόλιο να κτίσει το τείχος και να σταματήσει την μετάδοση. Όμως το 50% είναι κριτήριο σύμφωνα με τον FDA χαρακτηρισμού ενός εμβολίου ως αποτελεσματικού. Η πρώτη μελέτη σχετικά με την θνητότητα προέρχεται από το Ηνωμένο Βασίλειο, από το UK Health Security Agency. Η χορήγηση της τρίτης δόσης προλαμβάνει τον θάνατο σε ποσοστό 95% μετά 2 εβδομάδες, ενώ αντίστοιχα με 2 δόσεις εμβολίου μετά 25 εβδομάδες το ποσοστό είναι 59%. Δηλαδή και με την όμικρον, με την τρίτη δόση επιτυγχάνονται τα ποσοστά που είχαμε πριν με την παραλλαγή Δέλτα. Η αποτελεσματικότητα για την εισαγωγή στο νοσοκομείο αποτυπώνεται από 3 διαφορετικές μελέτες, από το Ηνωμένο Βασίλειο, την Νότια Καλιφόρνια και από το CDC, είναι η μελέτη με το όνομα Vision. Αξίζει μάλιστα να τονιστεί ότι είναι ασύνηθες να υπάρχει τέτοια ταυτότητα στα συμπεράσματα και των 3 μελετών. Σύμφωνα λοιπόν με αυτές τις μελέτες, η μείωση των εισαγωγών στο νοσοκομείο με 2 δόσεις μετά από 4-6 μήνες είναι της τάξης του 44-68%, ενώ με 3 δόσεις εμβολίου η αποτελεσματικότητα κυμαίνεται από 83-90% και μάλιστα με διάρκεια πέραν των 3 μηνών.